θέλω. Θα σε έπαιρνα τηλέφωνο. Μπράβο! Πήραμε κόντρο. Άλλος, κάτι δεν είναι πολλά και. Κάτι έκανε κανένα. Ναι. Καλά είναι έτσι, θα δεθούν. Ακρεωτινεύουνε. Και πώς θα πηγαίνουν γιατί θέλουν ζήτη. Άμα χρειάζεται να κάνουν. Πίσω! Πάρε βήματα! Πάρα! Μπράβο! Μπαλάμε όμως την φινάλε. Μάρτιν! Πολύ ωραία! Δεν είδες τίποτα ακόμα. Να γυμνατιστούμε πρώτα. Να γυμνατιστούμε το τηλέφωνο. Μπράβο! Τις λίγες μου απόδειες στην πρώτη. Μπράβο! Δεν περνάει. Κάτσε κάτω! Όλα! Είδες, μπήκε η πόλη και ανέβηκε η ομάδα. Εννοείται. Ισορροπίες. Μην πηδάς! Κάτω! Μπράβο! Πάμε! Πίσω, χαμηλά! Μπράβο ρε κορίτσι! Πάρα! Μπράβο! Μπράβο, Δεν πειράζει! Πολύ ωραία! Γύρνα το κορμί στο φιλέ! Στο φιλέ το κορμί! Γεια σου. Αυτά πρέπει να τα κάνουμε λίγο. Τα επικρότια τα άλματα. Μπράβο. Μπράβο. Και πίσω και Πίσω. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Κατέβας την. Ε, Δεν ήξερε τι να κάνει. Ναι. Δεν πειράζει. Out. τρέχα! Γεια. Ωραία, τη φορά μου λέγεις είναι στο κόμμα Κατερίνα του μεταξύ. Πίσω. Ναι, τώρα παίζουν λίγο το παιχτάκι εδώ, λοιπόν, μέσα στο παιχτάκι τώρα παίζουν. Όλα παίζουν. Να πάρουμε λίγο Πίσω, κάτω. Να αφήσουμε λίγο, μην την αφήσουμε και εσύ. Θα την πάρω εγώ αν είναι. Μπράβο. Ναι. Άρα, τι δεν είναι. Κόψω και την άλλη όμως, έχει τη συστημή επαφή. Γιατί βλέπω το κορίτσι προς τα εκεί γέρνει. Ναι. Κάτι, οκ. Bye. Ωραία, μπράβο ρε Μαριάντη. Μπράβο. Δεν αφήνουν όμως κανένα μπάλα, θα παίξει από εδώ.